Ακούς να λένε στα χωριά οι γέροντες τα βράδια κάτι μυστήρια πράγματα που χτίζουν τα σκοτάδια. Σε αυτό το Σεριάνι, καλοί μου φίλοι, καλώς ανταμωθήκαμαν. Οι ίδιοι υποστηρίζουν πως οι ρίζες τους εναποτίθονται στα άγραφα της Πίνδου. Εκεί ζούσαν για αιώνες, τηρώντας τα ήθη και τα έθιμα της ελληνικής τους παράδοσης. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453 τους όθησε να εκφράσουν το πένθος τους με ένα ξεχωριστό και ιδιαίτερο τρόπο. Ξεκρέμασαν τα κουδούνια από το λαιμό των προβάτων τους, κράτησαν μόνο τα πρόβατα που είχαν μαύρο χρώμα και φόρεσαν μαύρα μαντήλια στο κεφάλι τους. Σταμάτησαν να πληρώνουν φόρους στους Τούρκους και άρχισαν από εκεί και στο εξής να μετακινούνται συνεχώς. Οι Τούρκοι, βλέποντας τους έτσι μαυροντημένους και συνεχώς μετακινούμενους, τους ονόμασαν Καρακατσάν, που σημαίνει μαύροι φυγάδες, μια ονομασία που τη διατηρούν ακόμη και σήμερα με μια μικρή παραφθορά. Σεριάνι λοιπόν στις ρίζες του πιο γνήσιου ελληνικού κτηνοτροφικού πληθυσμού σήμερα, στις ρίζες των Σαρακατσαναίων. Συντροφιά μας αυτό το Σεριάνι, ο Σύλλογος Σαρακατσαναίων Τρικάλων Τα Κονάκια. Έλατε μαζί μας αυτό το Σεριάνι, σας περιμένουν ωραίες εικόνες και όμορφες αναμνήσεις από το παρελθόν. Τα γκουνάκια από τα χρυσά, θα της πει βαβάτσι ένα παραμυθάκι. Μια βολάκια έναν καιρό, πλέτη παιδιά, ήταν ο Γόγος. Ο Γόγος ήταν το τελευταίο παιδί του Βαγγέλη, Τσέλιγκα, και παντρεύτηκε πάνω στα βουνά. Πήρε μια πολύ όμορφη γυναίκα. Έγινε γάμος, μια εβδομάδα τραγούδαγαν και γλένταγαν όλοι και χόρευαν. Ήρθε ο καιρός όμως, πέρασε χαρά και είναι έγκυος η Γιώργινα. Όμως δεν είχε καημένος, ήταν φτωχός. Έπρεπε να φύγει να πάει να βρει αλλού λεφτά να ταΐσει την οικογένεια του. Την αφήνει έγκυο τη γυναίκα και φεύγει. Πάει μακριά από εκεί από τον τόπο του. Και βρίσκει έναν άλλο Τσέλιγκα, τον Μήτρο, και πάει και δουλεύει σαν τζομπάνος, να βγάλει λεφτά. Εκεί αυτός ο Τσέλιγκας του φέρθηκε καλά, πότε του έδινε λίγο ψωμί, πότε του έτρωγε μοναχός, αλλά είχε πολύ σεβασμό ο Γιώργος, δεν το έλεγε τίποτα. Έτσι ήταν τότε τα χρόνια της Τρανίτη, τη σεβόμασταν. Πέρασαν 3 χρόνια, λέει θα φύγω ο Τσέλιγκα, δώσε μου τα λεφτά μου, τα φλουριά, να φύγω να πάω πίσω στην οικογένεια, να δω το παιδί μου και τη γυναίκα. Λέει τα χιά θα στα δώκω. Βγάνει άλλη μέρα ένα φάκελο και τα φλουριά. Λέει θες το φάκελο ή τα φλουριά. Τι έχει ο φάκελος? Έχει μια συμβουλία που θα σε χρειαστεί σε όλη τη ζωή. Εδώ το φάκελο. Τον ανοίγει και γράφει μέσα να μην σε νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Μένει χωρίς λεφτά, αναγκάζει να ξανακάτσει να δουλέψει και άλλα χρόνια εκεί. Μετά από 5 χρόνια θα φύγω πάλι Τσέλιγκα. Πότε θα πάω να δω το παιδί μου? Θα τράνεψε τώρα. Λέει, θες να σου δώκω λεφτά, φλουριά ή να σου δώκω μια συμβουλή? Δώκω μια συμβουλή. Ανοίγει το φάκελο, διαβάζει, λέει, γράφει μέσα. Να μην φεύγεις ποτέ από τη στράτας. Εκεί στο σκοπός. Να μην σε ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Εσύ εκεί να είσαι στο σκοπός. Πάλι μένει χωρίς λεφτά, αναγκάζει και πάλι να μείνει στον Τσέλιγκα να δουλέψει και άλλα 5 χρόνια. Μετά πάλι κουράστηκε ο καημένος, πεθύμισε την γυναίκα του παιδί του. Θα φύγω τώρα, λέει Τσέλιγκα, και ας μην μου δώσεις ούτε φράγκο. Την άλλη μέρα ο Τσέλιγκας λέει μια τρίτη συμβουλή, τον βραδινό του θυμός να τον κρατάς για το πρωί. Δηλαδή θέλει να πει άμα είσαι νευριασμένος και θυμωμένος, να περιμένεις να περιβάσει ο θυμός και μετά να μιλήσεις. Λέει πάρει και ένα καρβέλι και όταν θα φτάσει στην οικογένεια τότε θα του κόψεις το ψωμί, όχι πιο μπροστά. Καλά λέει ο Γόγος, φεύγει, περνάει στα βουνά, βροχές, χιόνια. Βλέπει ένα γίγαντα να κρυμάει κάτι φλουριά, λύρες, σε ένα δέντρο. Τι κάνει αυτός εκεί, λέει. Αλλά δεν του ρωτάει, θυμήθηκε τη συμβουλή του Τσέλιγκα να μην μας νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Φεύγει. Του λέει ο γίγαντας, μπράβο, λέει, δεν είσαι περίεργος. Όποιος περνάει από εδώ με ρωτάει. Και εγώ θα σου δώκω όλα τα φλουριά, μάστα να τα πάρεις στο σπίτι. Χαρούμενος ο Γιώργος, τα μαζώνει, τα βάνει μέσα στο πουγγί και φεύγει. Προχωράει παρακάτω,
κουρασμένος, βλέπει πέντε ανθρώπινοι άλογα να είναι γεμάτα με φαγιά. Της λέει πού πααίνετε, στον Αλμυρό. Και εγώ εκεί πααίνω. Έλα να σε πάρουμε. Το βράδυ βλέπουν εκεί μια ταβέρνα. Λένε θα πάμε να ξεκουραστούμε να φάμε. Έλα και εσύ Γιώργο. Λέει ο Γιώργος, μη και τη συμβουλή του Τσέλιγκα να μην φεύγεις από τον δρόμο σου, ό,τι και να γίνει. Εσύ να είσαι εκεί μπροστά στον δρόμο σου, να μην ακολουθείς άλλους. Όχι, λέει, παέντε εσείς, εγώ θα κάτσω εδώ πέρα. Και αυτοί έφαγαν όλη νύχτα, χόρευαν, πήρε φωτιά η ταβέρνα και κάηκαν όλοι. Ο καημένος ο Γιώργος πάει να βρει τίποτα. Έμειναν τα άλογα σε αυτόν. Τα πήρε και έφυγε. Τώρα λέει θα πάω στο σπίτι μου, γεμάτος με φαγιά και με λεφτά. Παρακάτω προχωράει, φτάνει στο χωριό του μετά από μέρες, βλέπει τη γυναίκα του από μακριά και λέει θα πάω να τη μιλήσω, να δω μήπως έβρε άλλον άντρα τόσο καιρό, είναι μαναχίτης, να δω τι γίνεται. Γεια σου κυρά, λέει, γεια σου ξένη, λέει αυτή. Πεινάω, λέει, έχεις τίποτα να φάω. Κάτσε να σβάρω τώρα, έφτιασα στριφτόπτα και ψωμί. Κάθεται, βάει να φάει, λέει, μπορώ να πλαγιάσω εδώ. Εγώ ξένον άντρα, λέει, δεν βάζουμε μέσα στο σπίτι. Μα θες να πλαγιάσεις εκεί με τα πρώτα μαζί, στα ζώα. Καλά, λέει. Κάθεται ο Γιώργος και κατηρεί όλη νύχτα να δει μήπως τι γίνεται στο καλύβι. Μπαίνει κανένας άλλος άντρας να δει τι γίνεται που έλειπε τόσα χρόνια. Βλέπει ένα παλικάρι, έρχεται εκεί κοντά. Λέει, θα τη σκοτώσω, να την εγώ τόσα χρόνια δούλευα και αυτή βρήκε άλλον άντρα. Αλλά θυμήθηκε τη συμβουλή του Τσέλιγκα το βράδυ όταν θυμώνεις, να ξέρεις πρώτα τι λένε οι άλλοι, να περιμένεις να ακούσεις και μετά να μαλώσεις. Θα τον σκοτώσω, λέει. Μετά περιμένει το πρωί, βλέπει την Γιώργη να βγαίνει όξω από το καλύβ και να φωνάζει αυτός ο άντρας που είδε το βράδυ, «Μάνα, φέρει μου να φάω». Ωραία, αυτό είναι το παιδί μου, λέει, τι θα έκανα χθες το βράδυ, άμα ήμουν πεισμωμένος και θυμωμένος, θα το σκότωνα το παιδί μου. Και πάει και της είπε ότι εγώ είμαι ο Γιώργος και αγκαλιάστηκαν και πήγε και ένα σωρό λεφτά και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Να θυμάστε πάντα, να σκεφτόμαστε πάντα πριν κάνουμε κάτι. Και αυτό θα μας βοηθήσει όλη μας τη ζωή. Haydi! Morelabi ήλιο ως τα ευώνα μωρέ κάτα αγκαημένη ελιά αγίνα πήγε στα λαγκάδια ουρλιά και να κατά καημένη. Μωρέ έτσι έλα πήγε ελιά αγίνα κατά αγκαημένη ελιά αγίνα
στη μέση στο παζάρι ουρλιά και να κατά καημένη. Μωραξιέντα αρβάνι μωρέ, χαϊδέ ελιά γύρνα. Σιέντα αρβάνιτε στη γράτα δεκάτε ξετάζουν ουρλιά και να κατά καημένη. Και να δεν κατά ακαημένη ελιά γύρνα τορκόνα άντρα δεν πέρες ουρλιά και να κατά καημένη. Άντε Σαρακατσιανέ! Οι σκληρές συνθήκες ζωής αλλά και οι συνεχείς μετακινήσεις δεν επέτρεπαν την μόρφωση των παιδιών σε κάποιο σχολείο. Τα καλοκαίρια κάποια τσελιγκάτα μίσθωναν δάσκαλο, κυρίως συνταξιούχο, για να μάθει στα παιδιά βασικές γνώσεις. Η μόρφωση γινόταν σε έναν ειδικά διαμορφωμένο χώρο, το δασκαλοκάλυβο. Παιδιά μου, σήμερα έχω να σας πω ένα πολύ ωραίο νέο. Θα έχουμε κοντά στη στάνη μας τον καινούριο δάσκαλο, που θα σας μάθει να γράφετε και να λογαριάζετε. Έτσι, να τον καλοδεχτείτε, είναι πολύ καλός άνθρωπος και θα σας αγαπάει. Καλώς όρισες, δάσκαλε μου. Καλώς σας βρήκα, Τσέλικα. Καλώς ανταμωθήκαμε. Να είμαστε καλά, καλό καλοκαίρι. Και να δω και ο Θεός με τα παιδιά εδώ να τα πάτε πολύ καλά. Να τις μάθεις 5 κλίτσες γράμματα. Έτσι είμαστε εμείς οι Σαρακατσάνοι. Μετακινούμαστε από τόπο σε τόπο, δεν έχουμε μόνιμη κατοικία. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε και σχολείο. Και αναγκαζόμαστε να φέρνουμε εσάς, δάσκαλε, να μάθεις λίγο γραφή, λίγο ανάγνωση και λίγο αριθμητική. Εντάξει, να σε γνωρίσω με τα παιδιά. Εδώ είναι ο Σάβας, ο Θανάσης και ο μικρός. Είναι ο Λουκάς. Ο Λουκάς. Μπράβο. Και ο δάσκαλος είναι ο κύριος Γιάννης. Γνωριστήκαμε πριν λίγο έξω όταν ήρθα. Τσέλικα, καλώς σας βρήκα. Παιδιά, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Ελπίζουμε να περάσουμε όμορφα αυτό το καλοκαίρι. Θα μάθουμε ό,τι είπε και ο Τσέλικας, θα μάθουμε να γράφουμε, να διαβάζουμε και να μετράμε λίγο για να μην μας κοροϊδεύουν, έτσι δεν είναι? Να σας γνωρίσω όμως λίγο. Πώς λένε εσένα, Λεβέντη μου? Θανάση. Θανάση, τον μπαμπά σου πώς το λένε? Σωτήρη. Τη μαμά σου? Σωτήρινα. Μάλιστα. Δάσκαλε μου, εμείς έτσι το έχουμε. Οι γυναίκες δεν έχουν σκοτσόνομα. Είναι με το όνομα Τάντρα. Να μάθω κι εγώ κάτι, Τσέλικα τότε.
Ο Γιάννης, τη γυναίκα τη Γιάννη τη λένε Γιάννηνα. Του Νίκου τη λένε Νίκηνα. Ορίστε. Άλλο κι αυτό. Ρώτησε και τα άλλα τα παιδιά. Εσένα Λεβέντε πώς σε λένε? Σάββα. Τον παπά? Γιάννη. Γιάννη. Να μαντέψω. Τη μαμά? Γιάννενα. Έμαθα κι εγώ κάτι Τσέλικα φέτος. Οπότε εγώ θα σας μάθω τα δικά μου και εγώ θα μάθω από εσάς. Έτσι. Λοιπόν, καλή δουλειά. Να είμαστε Και καλά. Καλή αρχή να έχουμε. Να εξηγούμαστε, δάσκαλε, την απολαβή του μισθό θα το κανονίσουμε. Θα έχεις και φαΐ και θα μένεις και εδώ στο κουνάκι. Ό,τι είπαμε, είπαμε. Εντάξει. Ωραία. Καλή αρχή και καλή δύναμη. Να είμαστε καλά. Ο φλάμπουρας, το ιερό σύμβολο των Σαρακατσαναίων, το σύμβολο της χαράς. Η Μαρία Ιρούσα, η αντιπρόεδρος του Συλλόγου Σαρακατσαναίων Τρικάλων τα Κονάκια, θα μας παρουσιάσει, θα μας εξηγήσει όλη τη διαδικασία, η οποία ουσιαστικά είναι μια ιεροτελεστία. Έτσι δεν είναι, Μαρία? Ακριβώς. Το ράψιμο του φλάμπουρα είχε τελετουργικό και επικό χαρακτήρα. Η διαδικασία ξεκίναγε από την παραμονή του γάμου. Αρχικά έπρεπε να επιλεγεί ο φλαμπουριάρης. Ο φλαμπουριάρης ήταν αδελφικός φίλος ή πρώτος ξάδερφος του γαμπρού. Αυτός ήταν υπεύθυνος για το φλάμπουρα. Αυτός κρατούσε το φλάμπουρα μπροστά από το ψίκι όταν πήγαιναν να πάρουν την ύφη από το κονάκι της. Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, έπρεπε να έχει και τους δύο Έπρεπε να είναι αγόρι ελεύθερο που να έχει και τους δύο γονείς. Μάλιστα. Ο φλάμπουρας λοιπόν, ο φλάμπουρας αποτελούνταν από το κοντάρι και τη σημαία. Το κοντάρι έπρεπε να είναι ένα γερό ξύλινο, συνήθως από οξιά, για να αντέχει, όπως να αντέχουν και οι νεόνυμφοι τις δυσκολίες της ζωής και να έχουν μακροζωία, το οποίο κατέληγε σε σχήμα σταυρού. Επάνω στο σταυρό, στις τρεις κορυφές, έμπιχναν μήλα που είναι σύμβολο γονιμότητας. Τα μήλα. Ακόμη και από τον Όμηρο. Και ο Όμηρος αναφέρεται στο μήλο και στη μιλιόρα που είναι το αρνί που έχει περάσει τον ένα χρόνο και είναι έτοιμο για γονιμοποίηση. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα είχαμε το πανί. Το πανί ήταν ορθογώνιο ή τετράγωνο. Αρχικά είχε χρώμα κόκκινο και λευκό, αλλά μετά την απελευθέρωση γαλάζιο και λευκό. Οπότε και αυτό το συμβολισμό του. Και αυτό, τα χρώματα όπως ανέφερες. Ισχύει. Στη μέση, σταυροειδώς, ράβονταν κορδέλες και από εκεί και πέρα είχαμε τα κολλήματα. Κολλήματα ήταν κομμάτια από μικρό ύφασμα ή κορδέλες, όπως βλέπετε εδώ σε σχήμα φιδιού, όλα έχουν το συμβολισμό τους. Ναι. Έτσι, υπήρχαν συμμετρίες, φεγγάρια, μήλα, ό,τι είχε να κάνει τέλος πάντων με αυτό που βίωναν οι Σαρακατσαναίοι. Μάλιστα. Αφού ο φλαμπουριάρης έραβε αργά το φλάμπουρα με 3 κλωστές, 3 βελονιές και σε 3 χρώματα. Το λευκό, το κόκκινο και το γαλάζιο. Ναι. Αυτά ήταν τα χρώματα που χρησιμοποιούσαν συνήθως και φυσικά όλα τα χρώματα ήταν φυτικά. Προέκυπταν δηλαδή από τη βαφή μέσα σε ρίζες, σε φλούδες από φρούτα. Ήταν φυτικά τα Άρα χρώματα. δηλαδή ουσιαστικά μιλάμε για το χρώμα της αγνότητας. Το λευκό είναι το χρώμα της αγνότητας, της πατρίδας στο μπλε, της ζωής, έτσι, το κόκκινο. Μάλιστα. Ήταν επηρεασμένοι από τον γύρο κόσμο. Ωραία. Στο τέλος όλοι τραγουδούσαν το φλάμπουρα. Κύριε Νίκο, να σας απολαύσουμε λοιπόν. Γράψτε τον φλάμπουρα καλά, ράψτον γέρα, ράψτον δάσια. Ράψτον γέρα, ράψτον δάσια, θα γέρει ράχες και βόνα. Θα γέρει ράχες
να ξεκλείσουν τα κλάρια. Πολύ ωραία, είναι έτοιμος ο φλάμπουρας. Όπως βλέπετε εδώ εξέχουν κάποιες κορδέλες και σε κάποια σημεία είναι κάποια κουδουνάκια. Αυτά λέγονται χαρχαγγέλια. Από τη σύνθετη λέξη χαρά και άγγελμα, αγγελία. Ήθελαν δηλαδή με αυτόν τον τρόπο να δώσουν προς τα έξω, να δείξουν τη χαρά τους, το γάμο. Γιατί ο γάμος ήταν το πιο βασικό στοιχείο, η πιο βασική χαρά των Σαρακατσαναίων. Στο τέλος ο φλαμπουριάρης που ήταν υπεύθυνος μέχρι που να πάνε στο κονάκι της νύφης και να τον αφήσει το φλάμπουρα στη δεξιά πόρτα, τον κρατούσε και φυσικά χόρευε 3 χορούς πρώτος και οι υπόλοιποι ακολουθούσαν. Κουρόγια δε για σου φλαμπορα, κουρόγια δε γέλης φλαμπορα. Λολοδάκι μου γαλαζιώνε, εγώ θα σε χορέψω. Θα κάνω τα για σου φλαμπορα, θα κάνω τα άβωνα να κλαις. Λολοδάκι μου γαλαζιώτος, κάμπος να δακρύζω. Θα κάνω και για σου φλαμπορα, θα κάνω και τη μάνα μου. Λολοδάκι μου γαλαζιώνα, κλαίνα να στενάζει. Θα ήθελα τώρα, Μαρία, να μου αναφερθείς λίγο στα πολύ ιδιαίτερα σπίτια των Σαρακατσαναίων, μιας και ακριβώς επειδή μετακινούνταν συνεχώς, τα σπίτια τους ήταν κατασκευές σαν αυτές που βλέπουμε, τα λεγόμενα κονάκια λοιπόν. Να μας εξηγήσεις λίγο την όλη διαδικασία, γιατί το πολύ σημαντικό που έμαθα είναι πως η κατασκευή γινόταν από γυναίκες. Ισχύει αυτό. Βασικά, όπως είπαμε, ήταν ομάδες κτηνοτρόφοι Σαρακατσάνοι, δεν είχαν σταθερή κατοικία, οπότε κατά τη μετάβασή τους από τα χυμαδιά στο ξεκαλοκαιριό και αντίστροφα, έπρεπε να φτιάχνουν πρόχειρες κατοικίες. Ήταν λοιπόν μια πρόχειρη κατοικία τους. Βέβαια δεν έχει να ζηλέψει τίποτα, γιατί είναι ένα σπάνιας αρχιτεκτονικής, αυθόρμητης αρχιτεκτονικής σπίτι. Το κονάκι είναι κυκλικό, κονοειδούς μορφής, όπως βλέπουμε. Τι κάναν? Αρχικά επέλεγαν το μέρος που θα το στήσουν το κονάκι. Έπρεπε να είναι προς ήλιο, ελαφρώς επικλινές για να μην έχει υγρασία να φεύγει το νερό και να μην έχει
πολύ αέρα. Ναι. Βάζαν μία τρύπα, δεν είχαν διαβήτη, μετρώντας 22 πόδια, μια τριχιά τέλος πάντων, γράφαν την περιφέρεια του κύκλου και αυτή ήταν η κάτωψη. Ναι. Από εκεί και πέρα περιμετρικά στείναν τα μπιχτάρια, Ναι. κατακόρυφα ξύλα περίπου σε απόσταση 50 με 70 εκατοστά. Ναι. Σειρά είχε η κατσούλα. Η κατσούλα ήταν το επάνω μέρος. Το επάνω μέρος κάνανε ένα κύκλο διαμέτρου 25 εκατοστών, σταυρωτά 2 διαμέτρους και εκεί πάλι δέναν κάποια λούρα κατακόρυφα. Ναι. Μετά συνέδεαν τα κατακόρυφα λούρα τα κάτω με τα πάνω και οριζόντια υπήρχε το χάρτωμα. Δηλαδή, οριζόντια κυκλικά δέναν με τα κατακόρυφα τα μπιχτάρια για να στερεωθεί. Αυτός ήταν ο σκελετός. Ναι. Απόμεινε το σάλωμα. Τι ήταν το σάλωμα? Να βάζουν άχυρα, φτέρες Ναι. ή έλατα για να το σκεπάσουν. Αυτό γινόταν από κάτω προς τα πάνω, κατά δομούς, και είχε την ιδιότητα να μην παίρνει νερό μέσα. Στην κορυφή επάνω βλέπουμε ότι κρεμούσαν ένα σταυρό που φαίνεται το έντονο θρησκευτικό συναίσθημα των Σαρακατσαναίων. Τέλεια. Πάμε και μέσα Πάμε και λοιπόν μέσα να μας πούμε ξεναγήσεις. δυο Ωραία. πράγματα. Ακούς να λένε στα χωριά οι γέροντες τα βράδια κάτι μυστήρια πράγματα που χτίζουν τα σκοτάδια. Σε αυτό το Σεριάνι, καλοί μου φίλοι, καλώς ανταμωθήκαμαν. Ακούς να λένε στα χωριά οι γέροντες τα βράδια κάτι μυστήρια πράγματα που χτίζουν τα σκοτάδια. Σε αυτό το Σεριάνι, καλοί μου φίλοι, καλώς ανταμωθήκαμαν. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Βρισκόμαστε εσωτερικό στο χώρο, κόσμο, λοιπόν. έτσι. Και αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι κυριαρχούν και τα είδη της λαϊκής τέχνης, έτσι δεν είναι, οι κατασκευές, αυτά που χρησιμοποιούσαν, το αδράχτη, τη ρόκα, βλέπω, και βεβαίως η σαρμανίτσα. Βεβαίως. Εδώ ήταν όλη τους η ζωή, Ναι. όταν δεν ήταν στα ζώα τους. Παρατηρούμε στη μέση ότι υπάρχει η εστία, όλοι βρίσκονταν γύρω από τη φωτιά λοιπόν, εδώ κοιμόντουσαν κάτω, εκεί υπήρχαν ας πούμε τα καθίσματα που κάθονταν εδώ γύρω, τρώγανε και παράλληλα κάναν και τις εργασίες οι γυναίκες. Δηλαδή, εκεί βλέπουμε την ανέμη, βλέπουμε το τσικρίκι και εδώ στη Σαρμανίτσα το μωρό που ευτυχώς αυτή τη στιγμή κοιμάται, Ευτυχώς Χρύσα. αυτή τη στιγμή κοιμάται, Ευτυχώς. την κόρη, Έτσι, αριστερά, μπαίνοντας και δεξιά, είχαν το εικονοστάσι, απαραίτητο στο εσωτερικό του κονακίου. Από τη δεξιά πλευρά είχαν κάποιες πιατοθήκες, θα λέγαμε, ή εκεί που βάζαν διάφορα τσουβάλια με το αλεύρι, το τυρί, και τα πράγματά τους, τα σκεπάσματά τους, ό,τι μπορούσαν να έχουν τέλος πάντων, γιατί η ζωή τους ήταν πάρα πολύ λιτή όπως είπαμε, διότι λόγω των συνθήκων δεν θα μπορούσαν να έχουν και πάρα πολλά πράγματα Και στις νομίζω ότι οι μετακίνησεις. γυναίκες είχαν πολύ περισσότερο βάρος, έτσι δεν είναι? Δηλαδή ξεκινούσαν από το πρωί αξιμέρωτα και τελείωναν μέχρι αργά το βράδυ με όλα αυτά που αναλάμβαναν για να ετοιμάσουν. Ακόμη και η κατασκευή του κονακιού Ναι. ήταν κυρίως από τις γυναίκες.
με στοιχεία που βρίσκαν στη φύση, δηλαδή με ξύλα, με φτέρες, ό,τι ήταν εύκολο να βρεθεί ανάλογα με το που βρίσκονταν. Εδώ, Μαρία, πόσα άτομα, δηλαδή μια οικογένεια, από πόσα άτομα Μια οικογένεια αποτελούνταν? ήταν τα γερόντια, οι παππούδες, ήταν το ζευγάρι και στη μέση κοιμόντουσαν τα παιδιά. Ήταν πολυπληθείς αυτές οι οικογένειες. Ναι, ναι. Ήταν πολυπληθείς. Δηλαδή είχαν πάνω από 4 παιδιά, οπωσδήποτε. Ναι. Γιατί ήταν και δουλειές τους τέτοιες που έπρεπε το καθένα να κάνει κάτι διαφορετικό. Μαρία, να αναφερθούμε λίγο και στην σαρακατσάνικη κοινωνία, μιας και νομίζω ότι τουλάχιστον όσον αφορά το γάμο δεν έμπλεκαν τις φυλές, Ναι. δηλαδή ήταν πολύ αυστηρά τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Αρχικά ως οικογένεια ήταν πατριαρχική. Πατριαρχική, ναι. Χωρίς να σημαίνει αυτό ότι η γυναίκα δεν έπαιζε ρόλο. Στο κονάκι μέσα κυρίαρχο ρόλο έπαιζε η γυναίκα. Και νομίζω ότι και πολλές φορές η μάνα που τύχανε το μεγαλύτερο σεβασμό όλων, ήταν αυτή που πολλές φορές επηρέαζε και διάφορες καταστάσεις και έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Διάφορες αποφάσεις τις οποίες βέβαια τις εξέφραζε ο πατέρας, ο πατριάρχης. Μπράβο. Ο αφανής ήρωας Ο αφανής όμως ήρωας. ήταν η γυναίκα του κονακιού. Γιατί δεν φρόντιζε μόνο για την οικογένεια, φρόντιζε για τα ζώα, φρόντιζε για να φτιάξει φαγητό για τους τσοπάνιδες, πιθανώς τους τσοπάνιδες. Ναι. Φαγητό για τα σκυλιά, για τα ζώα. Έτσι. Από εκεί και πέρα, όντως, τα παλιά χρόνια, εντάξει, υπήρχε η ενδογαμία, δηλαδή παντρεύονταν μόνο μεταξύ τους. Ναι. Κάποια στιγμή όμως υπήρξε κοινωνικός μετασχηματισμός και τα πράγματα αλλάξαν. Για να μπολιάζονται, όπως Τα έλεγε, κλίματα, τα κλίματα. έτσι, σωστά το έμαθα και αυτό, για να μπολιάζονται λοιπόν, τα κλίματα. Μαρία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρύσα μου, που σε γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Τιμάς την παράδοση της Ελλάδας, γιατί παράδοση ακριβώς είναι αυτό που μας άφησαν οι πρόγονοί μας και πρέπει να το διατηρήσουμε πάρα πολύ καλά. Ελένη, η Λένα Κόκαλη, είπαμε πως είναι η ταμείας του συλλόγου εδώ, του Συλλόγου Σαρακατσάνων Τρικάλων. Θέλω να μου μιλήσεις λίγο για τα παιχνίδια. Υπάρχουν κάποια παιχνίδια παραδοσιακά που παίζανε τα παιδιά και που με πολύ σπουδαίο τρόπο τα αναπαραστάτε κι εσείς σήμερα, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Ορισμένα ακόμα τα δείχνουμε, αλλά θα ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή. Τα παιδιά των Σαρακατσαναίων δεν έπαιζαν πολύ, γιατί βοηθούσαν τους γονείς τους στις δουλειές. Τα παιχνίδια που έπαιζαν διακρίνονταν σε κοριτσίστικα και των αγοριών, ας πούμε.
Τα κοριτσίστικα ήταν όπως και τα σημερινά, δηλαδή τα παιδάκια μιμούνταν την καθημερινότητα. Δηλαδή έπαιζαν με τις κούκλες, που ήταν πάνινες κούκλες που τις ζωγράφιζαν, έφτιαχναν με λιθαράκια κονάκια ή με κουβέρτες και έφτιαχναν τα κονάκια όπως έκαναν και οι δικοί τους. Λίγο πολύ ό,τι κάνουν τα σύγχρονα κορίτσια. Τα αγόρια όμως είχαν ποικιλία. Τα αγόρια έπαιζαν και στην εξοχή, αλλά έπαιζαν και επί τραπέζια πνευματικά που τα λέμε παιχνίδια. Τα παιχνίδια που έπαιζαν και βοηθούσαν στο να γυμναστεί το σώμα τους, όλα αυτά, είναι το πήδημα στις τρεις, το σημερινό ιστριπλούν, το ρίξιμο του λιθαριού, που θα το παρακολουθήσουμε, και το τράβημα της κλίτσας. Το τράβημα της κλίτσας ήταν πολύ ωραίο παιχνίδι, δημιουργούνταν δύο ομάδες, είχαν στη μέση μία κλίτσα και προσπαθούσε η μία ομάδα να τραβήξει την άλλη. Έτσι κέρδιζαν. Τα επετραπέζια παιχνίδια, τα πνευματικά παιχνίδια που βοηθούσαν στην αριθμητική, σε όλα αυτά, να εξασκήσουν το μυαλό τους για αργότερα, να μπορούν να μπουν στην καθημερινότητά τους, ήταν η τριώτα, η σημερινή τρίλιζα, η εννιάρα, η ντάμα που είναι το σημερινό σκάκι και δεν θυμάμαι κάποιο άλλο, αλλά νομίζω ότι είναι αυτά, και τα κότσια. Ναι. Τα παιδιά προσπαθούσαν όσο λίγο χρόνο που είχαν να παίξουν λίγο, γιατί ξέρουμε ότι είναι παιδιά, παρόλο που είχαν αναλάβει πολύ σοβαρές ευθύνες. Και ουσιαστικά, από ό,τι μου λες, είναι παιχνίδια, αυτό που είπες, και πνευματικά, μιας και η δυνατότητα για μάθηση και σχολείο δεν υπήρχε, άρα μέσω των παιχνιδιών να πάρουν ό,τι μπορούσαν να πάρουν, αλλά και κυρίως η γυμναστική που δεν γινόταν, γιατί ήταν καθαρά οι δουλειές αγροτικές ή κτηνοτροφικές μάλλον, λοιπόν, με τα παιχνίδια δύναμης ουσιαστικά, τα αγόρια. Ναι, να προσθέσω πάλι. Σφαιροβολία, σκοποβολή, τα παιχνίδια που παίζουν και τα παιδιά τώρα. Και τρέξιμο φυσικά, το τρέξιμο. Στη Μορλένη μου, απάνω στην Τριάντα φίλια. Πάνω στην Τριάντα φίλια, μια περδίκα στενή φωλιά. Περδίκα στενή φωλιά, να μπαίνω βγαίνουν τα πουλιά. Περνάμε στην παρουσίαση της γυναικείας παραδοσιακής σαρακατσάνικης φορεσιάς, Μαρία Ρούσα. Να μας την παρουσιάσεις, νομίζω είναι η... Εδώ έχουμε την ηφική γυναικεία παραδοσιακή σαρακατσάνικη φορεσιά. Μάλιστα. Αυτή αποτελείται από το κατασάρκι, είναι το εσώρουχο, η φανέλα. Μετά έχουμε το πουκάμισο, το οποίο ήταν από βαμβακερό ύφασμα και ντυμένο στα μανίκια και στο μπροστινό μέρος, μπουρομάνκο το λένε αυτό. Μετά έχουμε το ζωστάρι, είναι εδώ ένα γυλαίκο μέχρι τους γοφούς και από
πάνω έχουμε την κοντόκαπα, ένα δεύτερο δηλαδή γυλαίκο. Είναι στολισμένα, είναι κεντυμένα, με σοβαρά χρώματα όπως βλέπετε, στο μπροστινό μέρος, ανοιχτό αρχικά γιατί μέσα φαίνεται το πουκάμισο, και η κοντόκαπα είναι επίσης κεντυμένη στο μπροστινό μέρος και στο πίσω μέρος, όπου έχει και κάποια διακοσμητικά μανίκια. Στο πίσω μέρος, μπορείτε να δείτε. Ναι. Η φούστα αποτελείται από φίνο μάλινο ύφασμα και ντυμένο από τις σαρακατσάνες. Εδώ να πούμε ότι αυτές ήταν αυτάρκης όσον αφορά και τα υλικά που χρησιμοποιούσαν, ήταν τα μαλλιά που παίρναν από τα ζώα τους, Ναι. και επίσης τα κατασκεύαζαν οι ίδιες. Δηλαδή στον αργαλιό ήφαιναν αυτά εδώ τα υφάσματα, η φούστα είναι φτιαγμένη με πιέτες, γύρω-γύρω πιέτες, υπάρχουν οριζόντιες κορδέλες κολλημένες, καθώς και δαντέλα. Στο κάτω μέρος πλεχτή δαντέλα, πάλι από νήμα που είχαν γνέσει οι ίδιες. Στην νηφική φορεσιά παρατηρούμε ότι υπάρχει εναλλαγή των χρωμάτων εδώ κάτω. Έχουμε επιπλέον την μαντήλα που ήταν λευκό χρώμα στα μποτί βαμβακερί και υπάρχουν κάποια σχέδια με γεωμετρικά σχήματα. Εδώ έχουμε τα χερότια. Τα χερότια ήταν πλεκτά ή κεντυμένα, όπως βλέπουμε εδώ διάφορα σχέδια. Τα σχέδια που κυριαρχούσαν ήταν ή συμβολικά, δηλαδή μπορεί να ήταν φεγγάρια, μπορεί να ήταν το φίδι, πολλές φορές σύμβολα μακροζωίας, χαράς, όπως και παρμένα από τη φύση, ειδικά κατά τις μετακινήσεις τους. Δηλαδή να σχημάτιζαν λουλούδια, κλαριά. Όλα αυτά ήταν μέσα στο είναι τους, οπότε ήθελαν να τα αποτυπώσουν και στις φορεσιές τους. Τα χερότια δένονταν από το κατασάρκι. Από πάνω είχαμε την ποδιά, η οποία έφτανε στο ίδιο ύψος με τη φούστα. Εδώ δεν υπήρχε βέβαια περίπτωση να λείπουν και τα κοσμήματα των γυναικών. Τα κοσμήματα των γυναικών είναι η πόρπη. Η εξαιρετική πόρπη, ναι. Η πόρπη από ασήμι και χρυσό, περίτεχνα σχέδια όπως βλέπετε, η κομποθλιά, η ασημοσουγιά, η οποία περνούσε από την πεθερά στην ύφη μέχρι τον 19ο αιώνα, και το κουστέκι. Και πάμε τώρα να μας παρουσιάσεις και τις φορεσιές που έχουμε εδώ, κάποια αντιπροσωπευτικά δείγματα, τα οποία είτε είναι καθημερινής χρήσης είτε και απαραίτητα όχι, έτσι δεν είναι. Έτσι. Εδώ βασικά να δείξουμε το κατασάρκι, είναι το γυναικείο εσώρουχο που έμπαινε μέσα από το κάμψο, έτσι ήταν ακριβώς το λέγανε. Ναι. Εδώ είναι η φούστα με τις πιέτες, με τη δαντέλα εδώ κάτω. Εδώ είναι οι κάλτσες, βλέπουμε τις κάλτσες, οι οποίες φοριόντουσαν από το γόνατο μέχρι κάτω στον αστράγαλο και ντυμένες με γεωμετρικά σχήματα. Βλέπουμε έντονη είναι η συμμετρία των σχεδίων εδώ. Εδώ είναι τα χερότια, που είπαμε και πριν ότι πιάνονταν από το κατασάρκι. Εδώ είναι κοντόκαπες και γυλαίκα σε διάφορα σχέδια. Αυτό που έχουμε να παρατηρήσουμε εδώ είναι ότι είναι το ίδιο σχέδιο παντού και ντυμένο με διαφορετικά χρώματα, ανάλογα με την περιοχή από την οποία προέρχονται. Πάντα για τη Θεσσαλία μιλάμε. Ναι. Εντάξει, λοιπόν, και εδώ έχουμε ένα κουστέκι, ένα κόσμημα, στη μέση του οποίου υπάρχει ο Άγιος Γεώργιος, που είναι, όπως είπαμε, και ο προστάτης του Σαρακατσανέου. Κυρίαρχο σύμβολο λοιπόν Κυρίαρχο και στην σύμβολο γυναικεία και δείχνει την έντονη φορεσιά. θρησκευτικότητα των Σαρακατσαναίων. Να πω εγώ κλείνοντας ότι για τις Σαρακατσάνες, ίσως και όχι μόνο, το κέντημα ήταν χαρά και ο αργαλιός μαράζει. Το κέντημα δεν είναι είναι? γλέντημα και η ρόκα είναι σεριάνη. Μα το τσικρίκι και ο αργαλιός είναι σκλαβιά μεγάλη. Έτσι λοιπόν. Σαν την περδικά γυρίζω μέσα στα βουνά, μέσα στα βουνά.
βρίσκω μια ωραία κόρη που βοσκεταρνιά, που βοσκεταρνιά. Δε μου λες καλή μου κόρη, έχεις γονικά, έχεις γονικά. Η κυρία Ρούλα Κομματάρου Μελιώτη, η οποία είναι εκπαιδευτικός και μέλος του Συλλόγου Σαρακατσαναίων Τα Κονάκια, θα μας ξεναγήσει, μάλλον θα μας εξηγήσει λίγο για την αντρική σαρακατσάνικη φορεσιά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και να σας πω πολλά μπράβο και πολλά συγχαρητήρια για ό,τι συμβαίνει στο σύλλογό σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το 19ο αιώνα οι Σαρακατσάνοι φορούσαν μόνο φουστανέλα. Από τις αρχές του 20ου αιώνα μέχρι το 1920 η φουστανέλα είναι μόνο επίσημη πλέον φορεσιά. Υπάρχει η καθημερινή φορεσιά που ήταν αρχικά η φλόρα μπουραζάνα και σιγά σιγά αντικαθίσταται από τη μαύρη μπουραζάνα. Η καθημερινή φορεσιά αποτελείται από το κατασάρκι, το οποίο ήταν ένα είδος φανέλας, στενής φανέλας, κατέληγε στα χειρότια, πλεκτά χειρότια στο ύψος του καρπού. Από πάνω φορούσαν το πουκάμισο, το μπουραζάνι, το οποίο ήταν είτε μαύρο είτε λευκό, έδαινε στη μέση με ένα χοντρό κορδόνι πλεκτό και αυτό το κορδόνι περνούσε και στο ζωνάρι. Το ζωνάρι ήταν στην περιοχή της μέσης, πλεκτό και αυτό, και από το ίδιο υλικό ήταν και το σκουφί. Φυσικά υπήρχε το γυλαίκο, το βλέπουμε, απλό, λιτό, για να καλύπτει τις καθημερινές τους ανάγκες, και ολοκληρώνονταν η φορεσιά με τα τσαρούχια, τα οποία ήταν δερμάτινα και ανθεκτικά στα κακοτράχυλες περιοχές τις οποίες ζούσαν, και το χειμώνα, για να προφυλάσσονται από τα καιρικά φαινόμενα, είχαν την κάπα, η οποία ήταν από γιδόμαλο και το οποίο έχει την ιδιότητα να είναι αδιάβροχο. Μάλιστα. Περνάμε στη συνέχεια στην επίσημη φορεσιά. Τα στοιχεία λίγο πολύ είναι ίδια, δηλαδή πάλι υπάρχει το κατασάρκι, υπάρχει το πουκάμισο, φυσικά η φουστανέλα, η οποία είναι συνδεδεμένη με τους επαναστατικούς αγώνες του έθνους. Εδώ βλέπουμε το γυλαίκο, το οποίο είναι πιο περίτεχνο, είναι και ντυμένο με χρυσή ή με μαύρη κλωστή. Κάποια γυλαίκα καταλήγανε σε 2 μανίκια, τα οποία και αυτά ήταν και ντυμένα. Υπήρχε το ζωνάρι ανάμεσα στην φουστανέλα και στο πουκάμισο, και από πάνω φορούσαν συνήθως μια δερμάτινη ζώνη που λεγόταν σελάχη, και εκεί υπήρχαν θήκες και για τα όπλα τους και για τα χρήματά τους. Στο κάτω μέρος των ποδιών τους τα κάλυπταν με τις κάλτσες, οι οποίες ήταν και αυτές οι φαντές. Ξεκίναγαν από τον αστράγαλο και έφταναν μέχρι τη μέση του μυρού και έδαιναν στη μέση τους με ένα κορδόνι για να είναι τεντωμένα. Και στο ύψος της γάμπας, εκεί υπήρχαν κάποιες φούντες, οι καλτσοδέτες, που τελείωναν στην κλασική τη φούτα που γνωρίζουμε. Φυσικά ολοκληρωνόταν η φορεσιά με τα τσαρούχια, δερμάτινα πάλι. Το σκουφί ήταν πιο γυαλιστερό, πιο φίνο υλικό, γιατί ήταν η επίσημη φορεσιά. Τώρα, μετά το πόλεμο του 40, ξεκινάνε και φοράνε κουστούμια. Πριν περάσουμε στα κουστούμια, να σε διακόψω λίγο και να μας μιλήσεις λίγο, γιατί το κόσμημα νομίζω ήταν αυτό που κόσμημα είναι το χαρακτηριστικό κόσμημα των Σαρακατσαναίων. Έχει τον Αγιώργη κεντρικά, ο Αγιώργης είναι ο προστάτης των Σαρακατσαναίων, και άλλο ήταν από χρυσό και άλλοτε ήταν από ασήμι. Φυσικά έδειχνε την ανδριοσύνη, τη γενναιότητα των παλικαριών. Μετά τον πόλεμο του 40, πλέον οι Σαρακατσαναίοι επισκεφτούνται τους ραφτάδες, φτιάχνουν κουστούμια, 2 εκδοχές. Έχουμε την επίσημη, το αγένωτο, το οποίο δεν έχει υποστεί επεξεργασία και είναι το φίνο, μπορείτε να δείτε λίγο και την ποιότητα, είναι πιο εκλεπτισμένο, ενώ εδώ έχουμε την καθημερινή εκδοχή της φορεσιάς, το καθημερινό κουστούμι, το οποίο είναι το γινωμένο.
Άιντε μωρέ τώρα είναι νύχτα πιάνα αηδό. Τώρα είναι νύχτα πιάνα αηδό και πιάνα χαιρετήσω. Άιντε μωρέ να χαιρετήσω γαλάνη. Με μια τέτοια μεγάλη εκδήλωση δεν θα μπορούσε να λείπει και ο σκύλος, ο οποίος είναι πολύ χαρακτηριστικός, καθώς ξέρουμε ότι στην απεραντοσύνη και στη μοναξιά του δάσους, ο Τσομπάνης είχε ως μοναδική του παρέα τον σκύλο του, ο οποίος όμως δεν είναι ένας απλός σκύλος. Έχω δίπλα μου τον κύριο Στέφανο Πολυγέννη, ο οποίος είναι και πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πιμενικών Σκύλων. Σαρακατσάνικων πιμενικών σκύλων, να μας μιλήσει λίγο για την ιδιαιτερότητα αυτής της ράτσας και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, συγχαρητήρια για την εκπομπή. Θα πω μόνο ένα πράγμα, μιλάμε ίσως για τον αρχαιότερο σκύλο του πλανήτη και δεν υπερβάλλω, γιατί οι Σαρακατσαναίοι έχουν αποδείξει ότι είναι αιώνες, πολλούς αιώνες αρχαίο ελληνικό φύλο. Άρα δώσαν μορφή σε ένα σκύλο, τον κάνανε εργασιακό, τον κάνανε έναν ακρεφνή πιμενικό σκύλο, ο οποίος δεν φοβάται να τα βάλει ούτε με την αρκούδα, ούτε με το λύκο, ούτε με άλλα πράγματα, γιατί παλιότερα υπήρχαν και οι κλέφτες και οι σκύλοι έπρεπε να κάνουν τη δουλειά τους. Και όπως και το σαρακατσάνικο άλογο και το σαρακατσάνικο πρόβατο είναι γραμμές ζώων οι οποίοι φτιάχτηκαν αποκλειστικά από τους Σαρακατσαναίους. Ο σκύλος ήταν αυτός που κρατούσε την ισορροπία μεταξύ του κοπαδιού και των ανθρώπων. Και είναι ο θεματοφύλακας ως πιμενικός σκύλος μεταξύ της άγριας και της σήμερης ζωής. Δηλαδή θα απομάκρυνε τα άγρια θηρία, θα απομάκρυνε τους κλέφτες και θα έκανε τη δουλειά του και μετά θα ήταν ταυτόχρονα και ένας πολύ καλός φίλος για τον πιμένα. Ωραία πέρασα 30 φίλια μου, πέρασα απ' την πόρτα σου. Πέρασα απ' την πόρτα σου κι απ' το παραθύρι σου. Είδα το 30 φίλια μου, είδα το χεράκι σου. Είδα το χεράκι σου, τα σημοδάχτυλάκι σου.
Ακούς να λένε στα χωριά οι γέροντες τα βράδια κάτι μυστήρια πράγματα που χτίζουν τα σκοτάδια. Σε αυτό το Σεριάνι, καλοί μου φίλοι, καλώς ανταμωθήκαμαν.